Γεια σας φίλες και φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Πάνω Συνταγές. Σήμερα σας έχω ένα καταπληκτικό γλυκό όπου μας εστάλει από Κύπρο και η ονομασία του λέγεται μαχαλεπί, όπου μας το έστειλε η κοπέλα η Αντωνία. Καλά ακούσατε, η Αντωνία. Το γλυκό μας λέγεται μαχαλεπί. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή. Λοιπόν, στη συνταγή μας βάζουμε 4 ποτήρια νερό μέσα εδώ στην κατσαρόλα, 4 κουτάλια της σούπας νησαστό, λοιπόν 2 κουτάλια της σούπας ζάχαρη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ βάζουμε τα 4 ποτήρια νερό, βάζουμε τα 4 κουτάλια της σούπας νησαστό και 2 κουτάλια της σούπας ζάχαρη. Εμείς τι κάνουμε, ξεκινάμε τη φωτιά μας σε μέτρια φωτιά για να γίνει λίγο πιο σιγά και ωραία. Μόλις δούμε εδώ στο ανακάτεμα και αρχίζει και πίζει, αμέσως κλείνουμε τη φωτιά και συνεχίζουμε. Λίγο μετά, προτού πήξει, βάζουμε και λίγο ανθόνερο για να πάρει άλλη γεύση. Αγαπημένοι μου φίλοι, τώρα άρχισε να πίζει το υλικό μας και πρέπει να το σταματήσουμε αμέσως. Συνεχίζουμε τη συνταγή, όπου πρέπει πρώτο κυριότερο, εδώ στο μπολάκι, να το βάλουμε λίγο νερό, όπου θα βάλουμε το υλικό και μετά που θα το γυρίσουμε ανάποδα θα ξεκολλήσει αμέσως. Πάμε να βάλουμε το υλικό μας, το μαχαλεπί, το κυπριακό. Βλέπετε εδώ, κοιτάξτε. Μόλις ετοιμάσαμε στα μπολάκια τη συνταγή μας, τώρα τι κάνουμε, πρέπει να το βάλουμε στο ψυγείο για 3-4 ώρες για να είναι τέλειο, να σφίξει για να μπορούμε να το βγάλουμε άνετα. Αλλά μην ξεχάσετε, το μπολάκι πρέπει να το ρίξετε νερό πρώτα για να μετά να βάλετε τη συνταγή. Αγαπητοί μου φίλοι, επειδή εγώ έχω κάνει πιο μπροστά το υλικό που έχει παγώσει, εντάξει, το βλέπετε εδώ, έχει παγώσει και είναι τέλειο. Τώρα τι κάνουμε, βάζουμε το τριαντάφυλλο που είπαμε, έτσι λίγο, κοιτάξτε, και γίνεται νοστιμότατο, νοστιμότατο. Αφού είναι νοστιμότατο, λίγο να δοκιμάσουμε το τέλειο γλυκό που μας ήρθε από Κύπρο, από την αγαπημένη μας Αντωνία. Εγώ έτσι λέει, σας το στέλνω από αγάπη. Εγώ έτσι. Τέλειο. Τέλειο το γλυκό της και της ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τα follow, για τα like και τις αναδημοσιεύσεις που κάνετε. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιά. Και πολλά φιλιά στην Κύπρο μας. Καλή ημέρα.